Καλημέρα σε όλους. Πάμε λίγο να δούμε πώς μπορούμε να έχουμε ένα ρόφημα το πρωί, ένα γεύμα και ένα κοκτέιλ βοτάνων μέσα σε 3 λεπτά. Πάμε να καταρρίψουμε τις δικαιολογίες που έχουμε κάθε πρωί. Μπορούμε να βάλουμε να ζεσταθεί λίγο νεράκι. Το υπόλοιπο μισό νερό που θα χρησιμοποιήσουμε το βάζουμε κανονικό, να μην είναι πάρα πολύ καυτό. Βάζουμε μέσα τη δοσολογία που θέλουμε, είτε ελαφρύ είτε πιο βαρύ, το κοκτέιλ βοτάνων, ανάλογα τι θέλει ο καθένας. Και έπειτα συνεχίζουμε να ανακατέψουμε, να είναι έτοιμο για να βάλουμε το ζεστό νερό μέσα. Και πάμε λίγο να φτιάξουμε το γεύμα μας. Ένα θρεπτικό πρωτεϊνούχο γεύμα, το οποίο μας παρέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά για να ξεκινήσει η μέρα πάρα πολύ δυνατά, με ενέργεια και φυσικά εννοείται με πάρα πολύ λίγες θερμίδες. Επειδή εγώ δεν χρησιμοποιώ γάλα, χρησιμοποιώ το protein drink mix, το οποίο αντικαθιστά το γάλα στην ουσία και μου παρέχει λίγο παραπάνω πρωτεΐνες και θρεπτικά συστατικά. Και σήμερα θα επιλέξω μια γεύση που έχει να κάνει με φρούτα του δάσους, μια αγαπημένη γεύση, το οποίο θα προσθέσω τη δοσολογία που θέλω. Το νερό που έβαλα μέσα είναι περίπου στα 500 ml, ως συνήθως τόσο φτιάχνω. Μου αρέσει στην ποσότητα αυτή όπως βγαίνει η υφή και χτυπάμε με τον blender. Αφήνουμε τον blender να κάνει τη δουλειά του, γιατί εκεί θα φτιαχτεί μια πάρα πολύ ωραία κρέμα, η οποία μπορούμε να την πιούμε ή μπορούμε να την κάνουμε πιο πιχτή, να την κάνουμε με το κουτάλι. Και ταυτόχρονα το νεράκι πιστεύω να είναι έτοιμο. Θα το αδειάσω μέσα στο κοκτέιλ βοτάνων, θα ανακατέψω. Θα προσθέσω ακόμα λίγο νερό από το μπουκάλι για να γεμίσει. Αυτό το κοκτέιλ βοτάνων είναι φανταστικό, μπορείς να έχεις ενέργεια, τόνωση όλη τη διάρκεια της ημέρας, αλλά το πιο μαγικό κομμάτι είναι το εξής. Και η λίπος, παιδιά. Και έτοιμο το ρόφημα. Είναι απόλαυση. Πραγματικά δηλαδή, με 2 τέτοια shake την ημέρα, τα κιλά τα κάνει πέρα. Όποιος θέλει, μπορεί να μου στείλει μήνυμα για παραπάνω πληροφορίες. Είναι απίστευτο, γευστικό, δροσερό, με ό,τι γεύση θέλετε μπορούμε να το συνδυάσουμε.